ήθελα πάρα πολύ, με πιάσε πριν 2-3 χρόνια να θέλω να πάω να εξερευνήσω όλη την Κύπρο. Είδα τον Νότο, τον είδα πάρα πολλές φορές. Ο Νότος είναι μέχρι πού? Ο Νότος είναι η μισή, η πατρίδα που είναι περίπου το 60% της Κύπρου. Και 60, δεν ξέρω, είμαι σίγουρος για το ποσοστό, 63%, επειδή έχουν και έναν 4% οι Εγγλέζοι. Άρα, τέλος πάντων, είχα εξερευνήσει τον Νότο που είναι από Πάφο μέχρι Αμόχωστο και Λεμεσό και Λάρνακα, είναι αυτές οι πόλεις. Ήθελα να πάω στο βορρά όμως, τα κατεχόμενα μέρη των παππούδων μου, για να δω πώς ήταν, επειδή μου περιγράφουν ότι είναι ένας παράδεισος πραγματικά. Και δεν θα ξεχάσω λόγω του ότι με έβαλα στο μάτι, για κάποιο λόγο, μπορεί να είναι πιο παλιό συμβάν που έτυχε στον πατέρα μου, στον παππού μου, λόγω του ότι μπορεί να είναι πλάκησα στον πόλεμο, με έβαλα στο μάτι και δεν με άφηναν να περάσω απέναντι. Και δεν θα ξεχάσω, είχα πάει, έδειξα την ταυτότητα μου